Ksipna, Haindy, ksipna. Καλά, εντάξει. Προσπάθησε να ξυπνήσει τη Χάιντι. Ξύπνησε, Χάιντι. Πού είναι? Κοιμάται ακόμα, αλλά μην ανησυχείς. Έβαλα τον Ζόζεφ να την ξυπνήσει. Πάω να το βοηθήσω κι εγώ. Γιατί κοιμάται ακόμα, αφού θα ερχόταν μαζί μου στο λιβάδι? Γιατί κοιμάται, αφού μου είχε πει πως θα ερχόταν. Γιατί? Έλα, ηρέμησε. Ήταν πολύ κουρασμένη. Είμαι πάλι σπίτι μου. Δεν είμαι στη Φραγκφούρτη πια. Δεν τα ονειρεύτηκα όλα αυτά. Καλημέρα, παππού. Καλημέρα. Περίμενε, πέντε. Επιτέλους. Άντε, τελείωνε. Δεν θα με πάρεις μαζί σου. Ναι. Μπράβο. Καλημέρα. Ξύπνησες επιτέλους. Είσαι πολύ καλός φίλος. Δεν με ξύπνησες και κάθεσαι και με περιμένεις. Το ξέρεις ότι θέλω να έρθω. Μα αυτό δεν το έκανα εγώ. Εγώ ήθελα να ξυπνήσεις. Σου το είπε ο παππούς μου. Θέλω πρωινό. Παππού, μπορώ να πάω με τον Πέτερ? Ναι, αλλά μην αργήσεις πολύ, Χάιντι, εντάξει? Ναι. Ευχαριστώ, παππού. Πέτερ, να προσέχεις τη Χάιντι. Ναι, καλημέρα. Εσύ που πας, τι είναι αυτά? Μείνε μαζί μου, έλα, Ζόζεφ. Ζόζεφ. Αυτός ο ηλίθιος σκύλος είναι απίθανος. Κοίτα αυτά τα λουλούδια εκεί πέρα. Τέτοια λουλούδια δεν υπάρχουν πουθενά στον κόσμο. Πέτερ, μπορείς να με τσιμπήσεις λιγάκι στο μπράτσο? Και γιατί να το κάνω αυτό? Θέλω να δω αν όλα αυτά είναι ένα όνειρο. Αν ονειρεύομαι και με τσιμπήσεις, τότε θα ξυπνήσω. Κατάλαβες? Α, έχω μια ιδέα. Αν σου αρέσει τόσο εδώ, τότε μπορούμε να κάτσουμε λίγο να το ευχαριστηθείς. Τι λες, δέχεσαι? Αχ, ναι, πολύ θα το ήθελα. Παντού λουλούδια και κατσικάκια, ακόμα και στον ουρανό έχει, κοίτα. Τι είναι? Καλό αυτό. Ελάτε εδώ, καλά μου σύννεφα. Πήγαινε να τα μαζέψεις. Εμπρός. Χάιντι, πρόσεξε, θα πέσεις. Πέτερ! Αβρέχει λουλούδια! Χρόνια πολλά να ζήσεις! Μα δεν έχω σήμερα γενέθλια! Ωραία είναι!
γύρισα πίσω. Όλα είναι όπως παλιά. Τίποτα απολύτως δεν έχει αλλάξει. Ακούστε! Γύρισα πάλι σπίτι. Ακούστε! Χάιντι, πείνασα λίγο. Πότε θες να φάμε πρωινό? Πέτερ, σου έχουν λείψει ποτέ αυτά τα βουνά, ε? Όχι, μα πώς να μου λείψουν? Α, ξέχνα το, Πέτερ. Δεν θα φας τίποτα, θα τα φάω όλα εγώ, θα το δεις, Χάιντι. Σου λέω πως πεινάω και θέλω πρωινό και εσύ τι κάνεις? Ξαπλώνεις κάτω, αυτό κάνει συνέχεια. Πρωινό τρώμε όποτε θέλουμε, όμως ο ήλιος τώρα λάμπει υπέροχα. Πόσο μου έλειψε να είμαι στο λιβάδι, εκεί που ήμουνα δεν έβλεπα ήλιο καθόλου. Πρέπει να ένιωθες πολύ παράξενα εκεί, έτσι? Ναι, πάρα πολύ παράξενα. Φαντάσου, ούτε δέντρα, ούτε βουνά έξω από το σπίτι, ούτε καν κατσικούλες. Και ξέρεις κάτι, όλοι νομίζουν ότι περνάνε καλά έτσι. Αν είναι δυνατόν. Κι όμως, ξέρεις, ζουνε σε μεγάλα δωμάτια, σαν κλουβιά μέσα εκεί. Και τα παράθυρα είναι πάντοτε κλειστά. Και έχουν και υπηρέτες και υπηρέτριες και ένα δάσκαλο. Και όλοι εκεί νοιάζονται για την Κλάρα. Η Κλάρα είναι καλύτερη μου φίλη. Μα νόμιζα ότι εγώ ήμουν αυτός, το ακούς? Εσύ να ακούς καλύτερα, εσύ είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Η Κλάρα, αχ, η Δεσποινής Ροντερμάιλερ ήταν η μοναδική εκεί που δεν ήταν καλή μαζί μου. Χάιντι, μην κάνεις αυτό, ούτε εκείνο. Και Χάιντι, αυτό απαγορεύεται. Και αυτό, και αυτό, και αυτό. Από το πρωί ως το βράδυ θύμωρε συνέχεια μαζί μου. Όλη την ώρα, τόσα πολλά απαγορεύονται εκεί. Πόπο. Αχα. Δεν ξέρω, μάλλον. Άστο. Τώρα πέρασε. Και εσύ τι έκανες? Ροντερμάιλερ ακούγεται πολύ κακιά. Είχε και μια σουβλερή μύτη. Το φαντάζομαι. Με τέτοια μύτη θα ήτανε πάρα πολύ κακιά, σίγουρα. Ροντερμάιλερ. Ώστε εκεί είσαι, Αέτε. Εσύ είσαι καλά εκεί, μπορείς και πετάς. Πέτερ, κοίτα. Έρχομαι κι εγώ! Κλάρα! Έρχομαι για επίσκεψη! Δεν πόσο ωραία είναι, Κλάρα, εδώ! Έπρεπε να είχα έρθει μαζί σου, Χάιντι! Τι είναι? Σκέφτηκα τι θα έλεγε η Δεσποινής Ροντερμάιλερ αν σε έβλεπε να τρως με αυτόν τον τρόπο. Τι θα έλεγε δηλαδή? Μα τι συμπεριφορά είναι αυτή, νεαρέ μου? Είσαι τελείως ανάγωγος. Σταμάτα, αλήθεια, αλήθεια λες τώρα? Αλλά ξέρεις, δεν με νοιάζει καθόλου. Σίγουρα, σίγουρα δεν σε πειράζει. Μα γιατί να με πειράζει?
Επειδή έμεινες αρκετό καιρό στην πόλη, έλεγα μήπως δεν κάνω πια για σένα. Άμα, Πέτερ, ξέρεις τι σκεφτόμουν, εσένα που μπορείς να φας και 35 ψωμάκια. 35 ψωμάκια, λες να μπορώ να το κάνω, μάλλον έχεις δίκιο. Ναι, σίγουρα μπορώ να το κάνω αυτό. Εγώ σε έχω ικανό, εσύ τι λες? Ναι, μπορώ να φάω 35 ψωμάκια. Στη Φραγκφούρτη παίρνουν το γάλα από τα μαγαζιά. Κοίτα την πόσα της μοιάζει. Είναι ίδια η ασπρούλα όταν ήταν μικρή. Η Κλάρα τα ξέρει όλα αυτά, αλλά μόνο από εικόνες. Αχ, και να μπορούσε να τα δει από κοντά. Εγώ θυμόμουν την ασπρούλα μικρή και κοίτα τώρα πόσο μεγάλωσε. Η Κλάρα θα νομίζει ότι της έλεγα ψέματα εάν τη δει τώρα. Ναι. Να τη δει. Μα φυσικά και να τη δει. Μα πώς να τη δει από τη Φραγκφούρτη? Έχει κανένα σούπερ τηλεσκόπιο? Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Ασπρούλα, έλα. Πω. Αχ, μπράβο. Αχ, γλυκιά μου, ξέρεις τι? Θα σε φωνάζω και σένα, Ασπρούλα. Συμφωνείς? Λοιπόν, εντάξει, Ασπρούλα 2. Τώρα είστε και οι δύο άσπρες ασπρούλες. Δεν σου ήρθε τίποτα άλλο? Όχι. Δεν πειράζει, έλα μαζί μου, θέλω κάτι να σου δείξω. Μια έκπληξη? Αχα, νομίζω πως θα σου αρέσει πολύ. Λες, Πέτερ? Έλα, πάμε να δούμε. Ήσυχα. Εκεί. Να το εκεί. Πού? Εκεί πίσω. Μια φωλιά. Άκου πως και λαϊδάνε. Σίγουρα θα πεινάνε πολύ. Ναι, περιμένουνε φαΐ. Να και η μαμά τους. Κοίτα ένα μεγάλο σκουλίκι που έχει. Κι όμως, όπως τότε με τον Μπίπι. Αχ. Μικρέ μου Μπίπι. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Κιόλας. Οι κατσίκες έχουν μείνει μόνες τους. Έλα, Χάιντι. Αν σου άρεσε τόσο, θα ξανάρθουμε και πάλι αύριο. Αντίο, μικρά μου πουλάκια. Σε ευχαριστώ, Πέτερ. Το ξέρα πως θα σου άρεσε. Και ξέρεις κάτι, η φίλη σου η Κλάρα δεν θα το ήξερε αυτό ποτέ. Αυτό είναι το καλύτερο. Πέτερ, είσαι κακός. Αχ, συγγνώμη, χτύπησες πολύ. Σε κορόιδεψα. Γιουπί. Ο σκούφος σου. Κοίτα γρήγορα. Κοίτα πως καρφαλώνουν τα άγρια. Είναι και ένα με βούλες μαζί. Περίμενε λίγο. Τι? Αυτό εκεί είναι ένα από τα δικά μας. Η κατσίκα, ε? Τώρα τη βάψαμε. Τώρα έχουμε πρόβλημα. Πέτερ, βοήθησέ τη. Μα πώς? Γύρνα πίσω, γύρνα. Γύρνα εδώ, πρόσεχε. Αχ, φοβάμαι πολύ. Όχι, αυτό δεν θα το αφήσω να συμβεί, ποτέ. Πέτερ, πρόσεχε, σε παρακαλώ. Δεν θα κάτσω με τα χέρια σταυρωμένα. Θα βρω τη λύση. Περίμενε και θα δεις. Έρχομαι! Από το απέναντι μαγαζί τον είδα να κρατάει ένα φουστάνι. Ενώ εδώ έχει ολόκληρη βαλίτσα γεμάτη φουστάνια. Και πού βρήκε τα λεφτά αυτός ο γέρος, ε?
Χαίρετε. Καιρό έχουμε να σε δούμε. Το παιδί λέει πως έχεις μια βαλίτσα δικιά του. Ναι, μια πολύ ωραία από δέρμα. Φαίνεται πολύ ακριβή. Έχεις και ψωμί. Αυτό δεν λείπει ποτέ από εδώ. Πότε. Τότε φέρε. Να η βαλίτσα. Καιρό έχουμε να τα πούμε εμείς οι δυο. Ξανάρχισες να κατεβαίνεις στο χωριό. Ναι. Είχες χαθεί για λίγο, ξέρεις. Τώρα όμως έχεις μια πανέμορφη κοπέλα. Την ξέρω, την έφερα με την άμαξά μου τις προάλλες. Ήταν υπέροχα ντυμένη. Σωστή δεσποινίδα από την πόλη. Από την πόλη. Προσχέτα λόγια σου. Ευχαριστώ που κουβάλησες τη βαλίτσα. Παρακαλώ, δεν κάνει τίποτα. Δεσποινίδα από την πόλη. Πρώτη φορά τον ακούω να γελάει έτσι. Φαίνεται πολύ αλλαγμένος. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε. Πρέπει όμως, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Ακίνητη! Μείνε εκεί! Πρόσεχε! Θα πέσεις στο νερό! Περίμενε, έρχομαι να σε βοηθήσω! Γεια σου, Πέτερ, και πρόσεχε! Έφτασα, ευχαριστώ πολύ! Δεν θα είχαμε βρει τη λίμνη όμως. Αλήθεια, ούτε εγώ ήξερα πως είναι εδώ τόσο υπέροχα. Μ' αρέσει πολύ. Είδες η πρώτη μου μέρα, ε? Είναι κρύο. Πιο κρύο από την πηγή στο σπίτι. Χάιντι, διάσου, πρέπει να φύγουμε. Έλα. Κιόλας. Ναι, κι εγώ στεναχωριέμαι, αλλά τα ζώα είναι μόνα τους και πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Τότε άστε να φύγουν. Μα, Χάιντι, κοίτα καλύτερα πίσω σου. Ένα ηλιοβασίλεμα, αχ, τι ωραία. Το ωραιότερο ηλιοβασίλεμα του κόσμου. Ακόμα θέλω κάτι να σου πω. Είδα μία λίμνη. Ώστε πήγατε τόσο μακριά. Και είδαμε και το ηλιοβασίλεμα. Και τότε τα βουνά έλαμψαν. Πολύ ωραία αυτά. Αλλά δες τι έχω, Χάιντι. Τι, τη βαλίτσα μου. Α, καινούριο φόρεμα. Ναι, ακριβώς όπως το παλιό. Αχ, σε ευχαριστώ, παππού, αυτό ήθελα. Είναι πιο ωραίο από όλα τα άλλα ρούχα αυτό. Θέλω να το βάλω, τώρα αμέσως. Κλείς τα μάτια. Έλα. Mm. Αν το θέλει. Μην τα ανοίξετε.
Τώρα μπορείτε. Α, ωραίο! Τώρα μάλιστα, όλα είναι όπως πριν. Ναι, ναι, έτσι σε θυμάμαι, παιδί μου. Ναι, γιαπί! Το παλιό μου φόρεμα, το αγαπημένο μου. Το παλιό μου ρούχο, το πιο αγαπημένο. Η Χάιντι ήταν τόσο πολύ ευτυχισμένη που χοροπήδαγε για πολλή ώρα με τον Μπέτερ, τον Ζόζεφ και τα κατσικάκια. Η Φραγκφούρτη ήταν πια παρελθόν. Είχε γυρίσει στα αγαπημένα της βουνά που τόσο της είχαν λείψει.